κεφαλιά, απομάκρυνση από τον Σαριέγη. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει. Το σούτ του Λουαλούα, καταπληκτικό γκολ. 1-0 για Λουαλούα. Δεν υπάρχει offside. Το σούτ ο Γκαλίνοβιτς θα απομακρύνει, ο Τοροσίδης δεν μπορεί, μάλλον η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Σέντρα του Γκαλέτη για τον Κοβάσεβιτς. Λάθος του Σαριέγη, 3-0 από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ. 4-0. Ήθελα να έχω 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά. Πόσα θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβένες για χάρη του Πειραιά. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά, που όταν βραδιάζει τραγουδιά μαραδιάζει, με τις πένιες του αλλάζει, γέμιζε από παιδιά.